Οι εκδόσεις στο Δόντι, σε συνεργασία με το Σύλλογο Αρκάδων Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, σας προσκαλούν στην παρουσίαση του βιβλίου «Στην κατακόμβη της Αρκός» της συγγραφέως και εικαστικού Μαρίας Κολοβούρου Μελιώτη. Η ανωτέρω παρουσίαση θα πραγματοποιηθεί την Κυριακή 19 Νοεμβρίου 2023 και ώρα 6 μετά μεσημβρίας στο Πολυχώρο Πολιτισμού Μηχανουργείο, Ευμήλου 2, πίσω από τον Ιερό Ναό του Αγίου Ανδρέα. Για το βιβλίο θα μιλήσουν Φώτης Δημητρόπουλος, φιλόλογος συγγραφέας, και Παναγιώτης Καρασπήλιος, εκπαιδευτικός πρόεδρος του Συλλόγου Αρκάδων. Αποσπάσματα από το βιβλίο θα διαβάσουν οι Γεράσιμος Ντάβαρης, σκηνοθέτης ηθοποιός, και Χριστίνα Παπανικόλα, συγγραφέας ηθοποιός. Κατά τη διάρκεια της βιβλιοπαρουσίασης θα προβληθούν εικαστικές δημιουργίες της συγγραφέως. Σας περιμένουμε.